Είμαι ο Θεοχάρης Ζάγκας, καθηγητής δασοκομείας στο Τμήμα Δασολογίας και Φυσικού Περιβάλλοντος και εδώ και αρκετά χρόνια ασχολούμαι με το ζήτημα των σκουριών, της μεγάλης αυτής οικολογικής καταστροφής που εξελίσσεται στον τόπο μας. Στην περιοχή υπάρχουν σημαντικά δασικά οικοσυστήματα, μοναδικά σε εθνικό και ευρωπαϊκό επίπεδο, τα οποία καταστρέφονται με την δραστηριότητα η οποία εξελίσσεται στην περιοχή. Έχουμε τα οικοσυστήματα της οξιάς, τα οποία είναι σημαντικά και για τη χλωρίδα και για την πανίδα και ως αρχαίγωνα οικοσυστήματα τα οποία υπάρχουν λόγω του ότι υπάρχουν εντός αυτών των οικοσυστημάτων αρχαίγωνα είδη όπως ο ήταμος. Αυτή η καταστροφή όμως δεν σταματάει μόνο στο οικολογικό αυτό επίπεδο, δρομολογεί σημαντικές ανακατατάξεις σε ό,τι αφορά τους υδατικούς πόρους της περιοχής, οι οποίοι χάνονται ανεπανόρθωτα. Είναι ένας πόρος ο οποίος θα μπορούσε να διαδραματίσει σημαντικότατο ρόλο για την περιοχή στο μέλλον. Είναι ο χρυσός του μέλλοντος, όπως χαρακτηριστικά λέω, γιατί τα οικοσυστήματα αυτά παράγουν το ευγευστότερο και διευγέστερο νερό. Είναι σε θέση τα δασικά οικοσυστήματα μέσα στις λεκάνες απορροής στις οποίες βρίσκονται να συμβάλλουν στην παραγωγή μεγάλης ποσότητας και καλής ποιότητας νερού. Με την έννοια αυτή, επειδή τα κορυφαία οικοσυστήματα στην παραγωγή νερού είναι τα οικοσυστήματα της οξιάς και στην περιοχή της βόρειο-ανατολικής Χαλκιδικής έχουμε μεγάλη αναλογία τέτοιων οικοσυστημάτων, με την καταστροφή αυτών των οικοσυστημάτων ο ρόλος τους ως προς την υδρολογική λειτουργία ακυρώνεται. Είναι τραγικό γιατί θα μπορούσαμε σε αυτή την περιοχή, όπως και σε παρόμοιες που έχουμε στη χώρα μας, να παράγουμε το Greek Περιέ, το ελληνικό Περιέ. Αλλά όπως είπα και πριν, εμείς αυτή τη στιγμή στο όνομα κάποιων εφήμερων θέσεων εργασίας αμφιβόλου ποιότητας ακυρώνουμε αυτόν τον σημαντικό ρόλο που παίζουν αυτά τα δάση στην περιοχή. Τα δριοδάση της περιοχής είναι μοναδικά σε εθνικό επίπεδο, δάση αναφοράς όπως τα αποκαλώ, και επίσης έχουμε μοναδικά δάση αϊφύλων πλατυφύλων, που ενώ σε όλη την επικράτεια αυτά τα δάση παρουσιάζουν μια θαμνώδη μορφή, εδώ έχουμε μνημειακά δέντρα διάσπαρτα εντός των ορίων τους, που τέτοια μόνο στις μονές του Αγίου Όρους, μνημειακά δέντρα δηλαδή, συναντούμε σε εθνικό επίπεδο. Αντιλαμβάνομαστε από αυτά που σας έχω πει ότι τα δάση είναι πολύτιμα και από οικονομική και από οικολογική άποψη. Είναι αυτά τα οποία σε επίπεδο αειφορίας στήριξαν τις τοπικές κοινωνίες μέχρι σήμερα και θα μπορούσαν να τις στηρίξουν, αποτελώντας σημαντικό συστατικό αυτού που αποκαλούμε αειφόρος ανάπτυξη. Δηλαδή μια ανάπτυξη η οποία αντέχει στο μέλλον, δίνει πόρους άφθονους στην τοπική κοινωνία, αλλά είναι σε θέση να τη στηρίξει με τον τρόπο που είπα, δηλαδή διαγενειακά. Σε ό,τι αφορά τα ζητήματα της αποκατάστασης των μεταλλευτικών χώρων μετά την ολοκλήρωση της μεταλλευτικής δραστηριότητας, ενώ σύμφωνα με τη μελέτη περιβαλλοντικών επιπτώσεων προβλέπεται η τέλεια αποκατάσταση και όλα εμφανίζονται οριοποιημένα, αυτό κατά την άποψή μου είναι μύθος. Είμαι από τους πλέον ειδικούς εν Ελλάδη στην αποκατάσταση των μεταλλευτικών χώρων και λέω με τα λόγου γνώσης ότι το ξεκύλιασμα της γης δεν θεραπεύεται με τίποτα. Στη διαδικασία της αποκατάστασης προκύπτουν αξεπέραστα εμπόδια που έχουν να κάνουν με τις μεγάλες κλίσεις των επικομμάτων, των εκχωμάτων, της έβρεσης της φυτικής γης που είναι απαραίτητη για να εγκατασταθεί η βλάστηση, και βέβαια μπαίνει μεγάλο ζήτημα σε ό,τι αφορά τα είδη τα οποία θα χρησιμοποιηθούν. Τα είδη τα οποία προϋπήρχαν δεν μπορούν να χρησιμοποιηθούν πλέον, γιατί το περιβάλλον έχει γίνει πέρα για πέρα φιλόξενο. Υπάρχουν μέχρι και τοξικά στοιχεία τα οποία εμποδίζουν
την περαιτέρω ευδοκίμηση των ειδών που προϋπήρχαν, και γι' αυτό το λόγο πηγαίνουμε σε είδη τα οποία δεν έχουν καμιά σχέση με τις τοπικές φυτοκοινωνίες, καμιά σχέση με τα τοπικά οικοσυστήματα, ψευδακακίες και άλλα ξενικά είδη, και επομένως τα περί αποκατάστασης θα πρέπει να έχουμε κατά νου ότι είναι ένα μεγάλο ψέμα. Είμαι αντίθετος με αυτό που γίνεται στην περιοχή, γιατί η χώρα μας είναι μια μικρή χώρα, η φέρουσα ικανότητά της είναι πολύ μικρή για τέτοιες δραστηριότητες, και η δραστηριότητα αυτή, η οποία έχει ήδη εγκατασταθεί και καταστρέφει την ορεινή Χαλκιδική, ξεπερνάει, αν θέλετε, τη φέρουσα ικανότητα πέρα και από τα σύνορά μας, γιατί θα καταστρέψει τόσο χερσαία οικοσυστήματα, αλλά η καταστροφή αυτή θα μεταφερθεί με τους δρόμους του νερού στα θαλάσσια οικοσυστήματα, τα οποία αποτελούν ό,τι σημαντικότερο έχουμε αυτή τη στιγμή. Είναι τα οικοσυστήματα αυτά τα οποία στηρίζουν την εθνική οικονομία. Πολλές και διάφορες οι επιπτώσεις τις οποίες θα υποστούμε από τη δραστηριότητα αυτή. Εκπλήσωμαι όταν ακούω πολλές φορές να μιλούν αυτοί οι άνθρωποι για αειφορία. Δεν υπάρχει αειφορία, υπάρχει ένας μονόδρομος προς την καταστροφή, θα εξαφανιστούν οι τοπικές κοινωνίες και χωρίς νερό, όπως είπα και πριν, το οποίο θα καταστραφεί, δεν υπάρχει μέλλον για αυτή την περιοχή.